Θα διαβάσουμε τη μάχη των πλατεών, τη μάχη της Σπάρτης, του ανθού του ελληνισμού, αγαπητοί φίλοι. Μιλάμε για σπαρτιατικό στρατό τώρα. Δεν μιλάμε για όποιον να είναι, μιλάμε για αυτούς οι οποίοι από το πρωί ως το βράδυ δεν ήξεραν να κάνουν τίποτα άλλο από το να πολεμούν. Έτσι. Περίμεναν, για παράδειγμα, ακόμη μια φορά να πω, παρακαλώ, είναι τελευταία εκπομπή παρουσίαση του βιβλίου με το μυστικό κώδικα του πακέτου με το μυστικό κώδικα του Πυθαγόρα, αλλά και των άλλων βιβλίων, γιατί τα εξασφαλίσαμε σε ίσους αριθμούς. Τώρα τα έχουμε, τελευταία εκπομπή, 23 10 52 10 10. Πάρε τηλέφωνο, το εξασφαλίσετε, θα έρθει κατευθείαν σπίτι σας. Δώστε όνομα και διεύθυνση. Δεν έχω άλλα, δυστυχώς, πόσο πολύ μ' αρέσουν αυτά και σαν φυσικός μου αρέσει να μιλάω για αυτά τα πράγματα. Δεν έχω άλλα. Αυτά είναι τώρα, τηλεφωνούμε 23 10 52 10 10. Προλάβετε τα, ο μυστικός κώδικας του Πυθαγόρα και η αποκρυπτογράφηση της διδασκαλίας του, αγαπητοί φίλοι. Ο μυστικός κώδικας του Πυθαγόρα. Όλα γραμμένα εδώ μέσα. Και προσέξτε τώρα. Αυτό που σας έλεγα με τους Σπαρτιάτες. Όταν οι Σπαρτιάτες, μόνο οι 300, με ένα αριθμό υλότων, πήγανε στις Θερμοπύλες, εκεί ήταν μαζεμένοι οπλίτες και από άλλα μέρη της Ελλάδος, και λέει στο Λεωνίδα ένας από τους θεσποιείς εκεί, ρε βασιλιά των Σπαρτιατών, τέλος πάντων, ένας από τους δύο ήτανε, εδώ οι δούλοι των Εφελίμ πώς επιτίθενται. Νόμιζαν με κομπίνες και τερτύπια, που λέει και ο Μιλιόκας, θα μπορούσαν να νικήσουν, αγαπητοί φίλοι, τον ανθό της Σπάρτης. Τη μεγαλύτερη και ισχυρότερη πολεμική μηχανή που γεννήθηκε ποτέ στον κόσμο. Ακούστε εδώ τι λέει τώρα. Λέει ο άλλος, μόνο 300 έφερες. Εγώ έχω φέρει, λέει, 700. Οι Φωκείς φέραν 1000. Οι άλλοι φέραν, ξέρω εγώ, 2000. Γιατί είχαν μαζευτεί 10.000 Έλληνες στις Θερμοπύλες. Δεν είναι μόνο οι 300. Απλά αποχώρησαν οι άλλοι, αγαπητοί φίλοι, εγκαίρος, και έμειναν 300 μέχρι Ζεσκάτων που δεν υποχωρούσαν με τίποτα. Εδώ είμαστε. Γι' αυτό βγήκε το φυλάμε Θερμοπύλες. Του λέει, εσύ έφερες μόνο 300. Και λέει ο Λεωνίδας στους θεσποιείς, εσύ τι δουλειά κάνεις? Λέει ο άλλος, εγώ είμαι καροποιός. Κάνω ρόδες για κάρα. Και εδώ, λέει, τι ήρθες να κάνεις? Ήρθα, λέει, να πολεμήσω για την πατρίδα. Φωνές, οι άλλοι χτυπούσαν τα δώρα τις ασπίδες. Όλοι εκεί. Κάθε Έλληνας και ένας αθλητής ήταν. Εσύ, λέει, τι δουλειά κάνεις? Εγώ είμαι, λέει, ποιητής. Και εσύ τι δουλειά κάνεις? Είμαι επιπλοποιός. Και εσύ τι δουλειά κάνεις? Είμαι υδραυλικός, λέει. Μάλιστα. Ποιος είναι κανένας πολεμιστής? Τους φωνάζει όλους, 10.000 Έλληνες. Μούγκα στρούγκα. Ξανά ο Λεωνίδας. Είναι κανένας πολεμιστής? Ησυχία. Αφού άλλος ήταν επιπλοποιός, ο άλλος καροποιός, πήραν τα όπλα, πολεμήσουν για την Ελλάδα. Γυρίζει στους 300 και λέει, είναι κανείς πολεμιστής? Όλοι μαζί 300 δώρα τα επάνω, αγαπητοί φίλοι. Γιατί η δουλειά τους ήταν να πολεμούν. Γι' αυτό και κάναν στις κεμπάμπ τους δούλους των Εφελίμ. Στις πλατεές 10.000 Σπαρτιάτες οπλίτες. Διαβάστε από πρώτο χέρι, εδώ και τώρα, στη μεγάλη προσφορά των βιβλίων, Ηρόδοτο. Όχι από μένα, όχι από άλλον, αλλά από αυτόν που τα έγραψε τότε, αγαπητοί φίλοι. Την τακτική του Παυσανία, τι έκανε ο Αμονφάρετος, ποιος πήγε μπρος, πώς πήγε πίσω, πώς προχωρούσε η σιωπηλή σπαρτιατική φάλαγγα και θέριζε τα πάντα στο διάβα της, αγαπητοί φίλοι, στο 23 10 52 10 10. Επίσης διαβάστε πώς, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, από